του Κυρίου δεηθόμεν. Ο πάντα τελεσφορήσας το λόγο σου, Κύριε, και κελεύσας στη γη παντοδαπούς εκφύν καρπούς, εις απόλαυσιν και τροφήν μετέραν, ότι σπέρμαση τους τρεις πέδας και Δανιήλ, τον εν Βαβυλώνια προδιέτων λαμπροτέρους αναδείξας, αυτός πανάγαθε βασιλεύ, και τα σπέρματα ταύτα, συν της διαφόρης καρπής ευλόγησον, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας αγίασον, ότι εις δόξαν συν, και εις τιμήν και μνήμην, του Αγίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, ταύτα προετέθησαν παρά των σών δούλων και εις μνημόσυνον των εν ευσεβή πίστη τελειοθέντων. Παράσκου δε αγαθέ, τίστε ευθρεπήσασι ταύτα και της τη μνήμην επιτελούσι πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα και των αιωνίων σου αγαθών την απόλαυση. Πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Αγίου Παρθένου Μαρίας, του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, ούτω γενέθλιον εορτάζουμε και πάντων σου των Αγίων, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντας σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάγνω σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δοξάζουμε το όνομα του Αγίου Θεού, αγαπητοί πατέρες και χριστιανοί μου ευλογημένοι, διότι μας αξίωσε να βρεθούμε σήμερα σε αυτόν τον ιερό τόπο, σε αυτό το μοναστήρι που τιμάται στο όνομα του Αγίου Ιωάννου προφήτου, προδρόμου και βαπτιστού του Κυρίου μας και που πανηγυρίζει σήμερα με αφορμή την εορτή των γενεθλίων αυτού του μεγάλου ανθρώπου, του Τιμίου Προδρόμου, ο οποίος αποτελεί και τον σύνδεσμο μεταξύ της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης. Ακούσαμε στο Ιερό Ευαγγελικό Ανάγνωσμα τον Ευαγγελιστή Λουκά να μας λέγει τα όσα συγκλονιστικά συνέβησαν και τα οποία αφορούν την σύλληψη και εν συνεχεία τη γέννηση και την ονοματοδοσία του Τιμίου Προδρόμου, περί των οποίων και οι ταπεινώτες μου εχθές το βράδυ κατά τη διάρκεια του εσπερινού ομίλησε. Βλέπουμε από τη μια μεριά τον Άγιο Ζαχαρία, τον αρχιερέα αυτό, το μεγάλο, στηριζόμενο στη δύναμη της λογικής, να μην μπορεί να κατανοήσει τη δύναμη της πίστεως. Συνήθως η λογική μας εξηγεί και μας ερμηνεύει το διατάφτα. 1, 2, 3, 4, 5 διατάφτα
το συμπέρασμα. Και εν προκειμένου, το συμπέρασμα ήταν αρνητικό όσον αφορά την γέννηση ενός παιδιού από δύο γονείς, έναν πατέρα που ήταν 100 ετών και μια μητέρα που ήταν 90. Η πίστη δεν καταργεί τη λογική, αλλά έρχεται όμως να μας πει ότι εκτός από το διατάφτα υπάρχει και το παράταυτα. Δηλαδή, ενώ αυτό είναι αδύνατο να συμβεί, εν τούτης, παρά τα αυτά, συμβαίνει. Και συμβαίνει γιατί συμβαίνει ο Θεός. Και αυτό παρά τα αυτά είναι. Γιατί συμβαίνει, γιατί το θέλει ο Θεός. Και εν προκειμένου ο Θεός ήθελε τη γέννηση του προδρόμου. Πρώτον, διότι εισήκουσε την προσευχή των γονέων του, Ζαχαρίου και Ελισάβετ. Τι του είπε ο Αρχάγγελος Γαβριήλ που του παρουσιάστηκε στο θυσιαστήριο την ώρα που προσέφερε το θυμίαμα? Ζαχαρία, εισηκούστησαν οι δεήσεις σου. Δεν ήταν απλώς μια δέηση, αλλά ήταν μια προσευχή διαρκής και μάλιστα μετεπιμονής. Εισηκούστησαν οι δεήσεις σου. Θα μπορούσε βέβαια να πει κανείς, άργησαν να εισακουστούν. Και πράγματι, ασφαλώς δεν θυμήθηκε να προσευχηθεί αυτός και η γυναίκα του για να αποκτήσουν παιδί στα 100 τους χρόνια. Πολύ νωρίτερα θα είχαν προσευχηθεί και μάλιστα πολύ. Και ενδεχομένως να είχαν και ως άνθρωποι απογοητευτεί. Μίλησα, είπα, ξαναείπα, απευθύνθηκα στο Θεό. Απάντηση καμία. Αρνητική απάντηση. Και όμως βλέπουμε ότι καμιά λέξη από την προσευχή μας δεν πάει χαμένη. Αλλά ο Θεός έχει το δικό του χρόνο. Δεν είναι τόσο βιαστικός όπως είμαστε εμείς. Εμείς θέλουμε τα πάντα να γίνονται αυτόματα. Και κυρίως όσα αφορούν τον εαυτό μας και όσα ικανοποιούν το εγώ μας. Και προς αυτή την κατεύθυνση θέλουμε όχι μόνο τους ανθρώπους πρόθυμους δούλους, αλλά και αυτόν τον ίδιο το Θεό. Και ο εγκαλείμονο σε εκείνους που θα παραβλέψουν τις ανάγκες μας. Και εναντίον του Θεού γογγίζομαι και εναντίον των ανθρώπων δεν διστάζομαι να εκφράσουμε τη δυσαρέσκειά μας. Ο Θεός λοιπόν απαντάει όταν πρέπει. Και πολλές φορές αυτό που φαίνεται σαν άρνηση εκ μέρους του Θεού είναι η απάντηση για κάτι καλύτερο που έχει για μας ο Θεός. Ο καθένας από εμάς σκέφτεται και λέει αυτό είναι το καλό μου. Πώς το ξέρεις? Δεν είσαι παντογνώστης. Μπορεί αυτό που ζητάς να μην είναι στο καλό σου, να είναι η καταστροφή σου. Και ο Θεός δεν στο δίνει. Ή στο δίνει όταν χρειάζεται. Γι' αυτό λοιπόν να μην απελπιζόμαστε, αλλά να προσευχόμαστε. Και ας μην περιορίζουμε ή ας το πούμε διαφορετικά, ας βάλουμε μία ιεράρχηση στα αιτήματά μας, σε αυτά που καταθέτουμε στην προσευχή μας. Συνήθως ζητάμε αυτά που αφορούν αυτήν εδώ τη ζωή. Τη γη. Αλλά η γη όμως
εκείνο το οποίο μπορεί να μας δώσει στο τέλος είναι ένας τάφος. Αυτό μπορεί να δώσει. Γι' αυτό ο Χριστός μας είπε, ζητείτε πρώτον την Βασιλεία του Θεού. Δηλαδή, να ζητάτε με την προσευχή σας, να σας δώσει τη δύναμη ο Θεός να Τον αγαπάτε πάνω από κάθε τι στη ζωή σας. Να ζείτε για Αυτόν και να ζείτε με Αυτόν. Αυτό θα πει ζητείτε τη Βασιλεία του Θεού. Δεν ζητάμε τόπο, ζητάμε σχέση και ένωση με πρόσωπο. Και αυτό το πρόσωπο είναι ο Χριστός, τον οποίον λατρεύουμε. Το μόνο πρόσωπο που αξίζει και που μας επιτρέπεται να λατρεύουμε. Το Α και το Ω, το παν. Εάν ζητάμε τον Χριστό, όλα τα υπόλοιπα, τα οποία έχουμε ανάγκη ως άνθρωποι, και να φάμε και να πιούμε και να πειθούμε και να κοιμηθούμε, όλα αυτά θα τα φροντίσει Εκείνος, αξιοποιώντας και ευλογώντας τον κόπο της εργασίας μας και τον ιδρώτα μας επάνω στη γη. Αυτοί λοιπόν οι Άγιοι προσευχήθηκαν και να που τώρα επιβραβεύονται. Και ο Τίμιος Πρόδρομος έρχεται στη γη για να ετοιμάσει την οδόν του Κυρίου. Ονομάζεται Άγγελος. Ο Θεός τον ονομάζει έτσι. Ιδού εγώ αποστέλω τον άγγελόν μου. Ποιος είναι ο άγγελος? Είναι ο αγγελιοφόρος. Αυτός που έρχεται να φέρει την αγγελία, το μήνυμα. Και μάλιστα το πιο χαρούμενο μήνυμα που ακούστηκε ποτέ. Και γι' αυτό αυτός ο καλός λόγος, αυτό το καλό μήνυμα ονομάζεται πώς? Ευαγγέλιο. Τι είναι το Ευαγγέλιο? Ότι ο Θεός εφανερώθη εν σαρκί. Το ότι ο Υιός του Θεού με την ευδοκία του Πατρός Του και τη συνέργεια του Αγίου Πνεύματος και ασφαλώς την απόλυτη υπακοή και την προσφορά της Παναγίας έγινε και άνθρωπος χωρίς να πάψει να είναι αυτό που ήταν, Υιός του Θεού. Γι' αυτό και τον ονομάζουμε Θεάνθρωπο. Γι' αυτό η γέννηση του προδρόμου δεν είναι χαρά μόνο για τους γονείς, τον Ζαχαρία και την Ελισάβετ, αλλά είναι χαρά για όλο τον κόσμο. Γιατί το εξηγεί η κατάληξη του τροπαρίου της ημέρας, του απολυτικίου. Διότι η σάρκωση του Υιού του Θεού κηρύττεται στον κόσμο. Αυτό δεν ήταν το κήρυγμα του προδρόμου? Τι έλεγε ο πρόδρομος? Ότι μετανοείται ήτηκε η βασιλεία των ουρανών. Έρχεται αυτός που είναι ο βασιλεύς και ταυτοχρόνως το βασίλειο, η βασιλεία των ουρανών, ο Χριστός. Και όταν οι άνθρωποι κάνανε λάθος και τον υπερεκτιμούσαν τον πρόδρομο και του έλεγαν εσύ είσαι ο αναμενόμενος, εκείνος διερρήγνει τα ημάτια του, δεν οικειοποιήθηκε ποτέ ξένο ρόλο, αλλά ήξερε το δικό του το ρόλο, να υπηρετεί και να ανοίγει δρόμο για να έλθει ο Χριστός. Και γι' αυτό έλεγε στους ανθρώπους με αυτοσυνειδεσία, αλλά και με θάρρος και ανδρεία, δεν είμαι εγώ. Ο ισχυρότερος μου έρχεται ο πίσω μου. Και ποιο είναι το παράδοξο? Ότι αυτός που έρχεται ο πίσω μου είναι γεννημένος πριν από μένα.
Πώς είναι δυνατόν να συμβεί αυτό? Αυτό το ότι πρώτος μου είναι αναφέρεται στην Θεία φύση του Χριστού. Έχει γεννηθεί από τον Πατέρα προαιωνίως και τώρα έρχεται ο πίσω μου γιατί γεννάται από την Παναγία και το Άγιο Πνεύμα. Και για να δείξει πόσο πολύ πιστεύει στη θεότητα του Λόγου, του Χριστού που έρχεται, τι λέει? Εγώ δεν είμαι ικανός να σκύψω και να λύσω τον ημάντα των υποδημάτων του Χριστού, λέει ο πρόδρομος. Τι ομολογεί με αυτήν του τη φράση? Όχι μόνο δείχνει ότι είναι ταπεινός. Αυτό είναι ολοφάνερο, αλλά δείχνει ότι πιστεύει στην θεότητα του Χριστού. Και γι' αυτό αισθάνεται ότι δεν είναι καν ικανός να σκύψει ενώπιον του, γιατί μόνο ενώπιον του Θεού επιτρέπεται και να πέφτουμε και να προσκυνούμε και να ζητούμε το έλεος. Χαρά λοιπόν σε όλο τον κόσμο. Γιατί ο κόσμος ήταν απελπισμένος. Ένα τροπάριο χθες το βράδυ έλεγε ότι ο κόσμος βρισκόταν σε απόγνωση. Ανέμενε τον Σωτήρα, ανέμενε τον Μεσσία, ανέμενε τον Λυτρωτή. Όταν λοιπόν έρχεται ο αγγελιοφόρος από μακριά και λέει έρχεται αυτός που περιμένετε, ετοιμαστείτε να τον υποδεχτείτε, γεμίζει τις απελπισμένες καρδιές, τις μαυρημένες ψυχές με χαρά, με φως και με αγαλίαση. Αλλά ταυτοχρόνως υπογραμμίζει και το πώς πρέπει να υποδεχθούμε. Δεν μπορείς όπως να υποδέχεσαι τον Θεό. Όχι. Είσαι αδύναμος άνθρωπος, ναι. Είσαι αμαρτωλός άνθρωπος, ναι. Κανείς αναμάρτητος, μάλιστα. Αλλά πρέπει να έχεις επίγνωση της αμαρτίας σου και να πλησιάσεις τον Θεό ζητώντας την συγχώρηση, καταθέτοντας την αποτυχία σου, την αδυναμία σου και ζητώντας από τον Θεό να σε δυναμώνει να τον αγαπάς περισσότερο και να μην πάψει ποτέ να σε αγαπάει και όπως καταδέχθηκε να μπει στο σπήλαιο της Βιθλεέμ, έτσι να καταδεχθεί να σκηνώσει και σε σένα, ναι, που μέσα από έναν αγώνα και μια προετοιμασία προσέρχεσαι όχι ως άξιος, αντιθέτως ως ανάξιος, να πάρεις τον Χριστό με τη Θεία Κοινωνία και να τον κάνεις ένικο σου. Ένικο σου. Υπάρχει κάτι ανώτερο που μπορεί κανείς να σκεφτεί, να λαχταρίσει, να επιθυμήσει και να επιτύχει. Γι' αυτό και η Θεία Λειτουργία είναι η καρδιά της οικουμένης όλης. Γι' αυτό και η Θεία Λειτουργία είναι η πηγή της ζωής και της αθανασίας. Γι' αυτό η Θεία Λειτουργία είναι ο ουρανός στη γη. Και όλοι εμείς που μετέχουμε στη λειτουργία έχουμε την αίσθηση ότι στους ουρανούς βρισκόμαστε και μεταξύ των Αγίων ενδιαιτώμεθα και κινούμεθα και βρισκόμεθα. Ο πρόδρομος λοιπόν ήλθε, επετέλεσε το έργο του και η χαρά που είχε ήταν να είναι χαρούμενος ο Χριστός, τον οποίο πώς ονομάζει νυμφίο. Λέει, εγώ δεν είμαι ο νυμφίος, εγώ είμαι ο φίλος του νυμφίου. Ο νυμφίος έρχεται και όταν τελείωσε το έργο του, βγήκε από τη μέση με τρόπο μαρτυρικό, αλλά και δέχθηκε το μακαρισμό εκ μέρους του ιδίου του
του Χριστού, μοναδικό μακαρισμό που δόθηκε ποτέ σε άνθρωπο. Ο Χριστός ήλθε, επετέλεσε το έργο Του, ίδρυσε την Εκκλησία Του, την φανέρωσε στον κόσμο και εμείς βρισκόμαστε στην αναμονή της επανόδου Του. Πρέπει να προσέξουμε όλη η αγωνία μας να μην ομοιάζει με εκείνη των αιρετικών, των χιλιαστών. Πότε θα έρθει? Τώρα θα έρθει? Μετά από λίγο θα έρθει? Ήρθε ο Αντιχριστός? Δεν ήρθε? Ήρθε ο Χριστός? Θα έρθει? Τι λέει ο τάδε προφήτης? Τι λέει ο Α? Τι λέει ο Β? Προσέχετε, λέει ο Χριστός, μη πλανηθείτε. Ουδής γνωρίζει το πότε, ούτε οι άγγελοι στον ουρανό. Το μόνο που γνωρίζουμε, γιατί μας το αποκάλυψε ο ίδιος ο Χριστός, είναι ότι πράγματι θα έλθει και πάλι. Και το ομολογούμε στο πιστεύω. Τι λέμε? Και πάλι ερχόμενον μεταδόξης. Κρίνε ζώντας και νεκρός. Γι' αυτό πρέπει να ετοιμαζόμαστε. Για την υποδοχή Του πρέπει να ετοιμαζόμαστε. Και με αυτή την ασχολία, με αυτή τη λαχτάρα, μπορεί να αλλάξει η ζωή μας και ο τρόπος της σκέψεώς μας. Και η συμπεριφορά μας απέναντι στους ανθρώπους, ακόμα και απέναντι στον ίδιο μας τον εαυτό. Γιατί θα ξαναβρούμε την ισορροπία μας. Θα αποκτήσουμε την αυτογνωσία μας. Θα μάθουμε ποιοι είμαστε, από πού ήρθαμε, γιατί ζούμε, πού πάμε. Και έτσι θα ετοιμάζουμε στις καρδιές μας την οδόν του Κυρίου. Όταν πρόκειται να έρθει στο σπίτι σας ένας υψηλός επισκέπτης, ανάλογα με το βαθμό της αγάπης που του έχετε, μπορεί να γυρίσετε τα πάντα ανάποδα για να είναι ευχαριστημένος. Για να χαρεί. Και ξερνάτε και το κόπο, ξερνάτε και τις θυσίες, ξερνάτε και τα έξοδα, τα πάντα τα ξερνάτε. Γιατί έμεινε ευχαριστημένος. Και έχετε και την αγωνία. Το κοιτάτε στα μάτια. Περιμένετε μια κουβέντα να σας πει: ωραία, τι ωραία που το ετοίμασες, τι ωραία που το πρόσφερες, τι ωραία που το έκανες. Και όταν φεύγει, να μας πει: σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ αναπαύθηκα κοντά σου, πολύ ευχαριστήθηκα. Απέναντι στο Θεό σκεφτόμαστε τότε έτσι. Μέσα στην καθημερινότητά μας. Το πρωί που σηκωνόμαστε από το κρεβάτι μας, έχει άραγε μέσα στον προγραμματισμό της ημέρας που κάνουμε καμιά θέση ο Χριστός, το Ευαγγέλιό Του, η αιώνια ζωή, ή απλώς ζούμε, όπως λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, ένα βίο βοσκηματώδη. Ξέρουμε ποιοι βόσκουν. Τα ζώα βόσκουν. Εξού και βοσκηματώδης ο βίος. Ποιος είναι ο βίος? Αυτός που νοιάζεται μόνο να πάει, να πιει, να καλοπεράσει. Τίποτα παραπέρα. Τίποτα παραπέρα. Το Θεό ασφαλώς δεν τον αδικούμε. Και εγώ και εσείς είμαστε πολύ μικροί να αδικήσουμε τον Θεό. Αδικούμε όμως τον εαυτό μας. Γιατί τον ακροτηριάζουμε. Του κόβουμε τα πόδια. Του αφαιρούμε την αιώνια προοπτική. Του αφαιρούμε το μέλλον. Όλοι λέμε το μέλλον. Ποιο θα είναι το μέλλον? Το μέλλον, το μέλλον. Και οι σκέψεις μας περί του μέλλοντος φτάνουν το πολύ πολύ μέχρι τον τάφο. Αυτό είναι το μέλλον. Γι' αυτό δημιούργησε ο Θεός τον άνθρωπο. Για να κληρονομήσει έναν τάφο. Γι' αυτό, εάν ήταν έτσι, τότε θα ήμασταν τα δυστυχέστερα πλάσματα που υπάρχουν στον κόσμο. Ο Θεός μας έφτιαξε για να ζούμε μαζί Του αιώνια.
Και γι' αυτό ο πρόδρομος απολαμβάνει τέτοια τιμή στην Εκκλησία. Γιατί είναι ο άγγελος των καλών ειδήσεων. Είναι αυτός που ετοίμασε τον δρόμο του Χριστού και μακάρι να τον παρακαλέσουμε με το δικό του τρόπο να μιλήσει και στις δικές μας τις καρδιές και να ετοιμάσει και μέσα μας το δρόμο για να έρθει ο Χριστός και να κατοικήσει αιώνια και να φροντίζει, γιατί ο δρόμος θέλει μια διαρκή φροντίδα. Αν δεν το φροντίσουμε και λακκούβες θα έχει και αγκάθια και τρυπόδια θα βγουν, μια διαρκή φροντίδα, ώστε καμιά αμαρτία, κανένα πάθος, κανένα εμπόδιο να μην εμποδίσει την ένωσή μας με τον Θεό. Σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου και παρακαλώ να το ευχηθείτε κι εσείς για την καθημερινότητα. Το Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτό έρθει θυμάς και αυτού θεία χάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες των Αγράδων και Παναγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του τιμίου και ζωοποιού σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του τιμίων δόξου προφήτου προδρόμου και οπτιστού Ιωάννου, των Αγίων δόξων και πανέφημων Αποστόλων, των Αγίων Ιεραρχών, των Αγίστων Πρόσημων Ιωάννου Χριστών, τους οσιότατους μοναχούς, τον πατέρα Αλέξιο που έχει την ευθύνη όχι μόνο της γλώσσης αλλά και των ιερών μονών, και τον πατέρα Θεοδόσιο, ο οποίος αγωνίζεται με τρόπο σεμνό, παραδοσιακό, πατερικό, μοναχικό, ασκητικό για τον προσωπικό του αγιασμό, για την ωφέλεια των ευλαβών προσκυνητών, αλλά και για την αναστήλωση αυτής της ιστορικής μονής, την οποία και όλοι σας αγαπάτε, και η σημερινή σας παρουσία και η όποια βοήθειά σας κατά τη διάρκεια του έτους το αποδεικνύει. Και εύχομαι να έχετε και εδώ στη γη, αλλά και στον ουρανό την ανταπόδοση. Να ευχαριστήσω θέλω και τον συνέκτημό μου, τον πατέρα Νεκτάρη, τον Ιεροκήρυκα, ο οποίος έμεινε διακονών, τον πατέρα Θεοφάνη που ήρθε από την Ερέτρια και τον αγαπητό μας αδελφό, τον πατέρα Κωνσταντίνο και την οικογένειά του που μας έδωσαν την χαρά της παρουσίας τους. Χαίρομαι γιατί βλέπω εδώ και την οσιοτάτη Ιωάννα, η οποία περιποιείται το μοναστήρι της Αγίας Βαρβάρας, που είναι μετόχιο
της Ιεράς Μονής του Τιμίου Προδρόμου και μακάρι να μας αξιώσει ο Θεός σύντομα να επισκεφθούμε και τα άλλα μας δύο μοναστήρια, την Ευαγγελίστρια που βρίσκεται ο πατέρα Ρηγίνος μαζί με τον πατέρα Παΐσιο και την Αγία Βαρβάρα για να κάνουμε και την κουρά, όπως έχουμε υποσχεθεί, της αδελφής Ιωάννας. Και βέβαια όχι μόνο στα μοναστήρια, αλλά και στις ενορίες και της χώρας και της από εκεί πλευράς της γλώσσας, του κλίματος, γιατί την αγαπάμε τη Σκόπελο. Την αγαπάμε, την έχουμε στην καρδιά μας και στην προσοχή μας. Να είστε όλοι ευλογημένοι και χαρούμενοι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Η Αγία Τριάδια φυλάξε πάντα ημάς. Καλή σας ημέρα. Χρόνια πολλά.